Είμαστε χαρούμενοι που σας έχουμε κοντά μας και πιστεύουμε ότι αυτό που κάνουμε σήμερα θα γίνει θεσμός, θα γιγαντώσει και θα γίνεται κάθε χρόνο. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον κύριο Κατσίκη, τον βουλευτή της περιφέρειάς μας και συντοπίτη μας. Τον δήμαρχο Παιανίας Γλυκών Νερών, τον κύριο Στάμο Σπύρο. Τον αντιδήμαρχο, κύριο Βαλιλή Γιώργο και πρώην πρόεδρο της ομάδας και ποδοσφαιριστή. Τον κύριο Ξίκη Ιωάννη, πρόεδρο τοπικού συμβουλίου. Τον κύριο Μάδη Ισίδωρο, επικεφαλής της μείζωνος μειοψηφίας. Τον κύριο Γεωργάκη Σπύρο, δημοτικό σύμβουλο. Την κυρία Αντωνίου Έλενα, δημοτική σύμβουλο. Την κυρία Γρηγορίου Μαρία, τοπική σύμβουλο της κοινότητας Γλυκών Νερών, της Δημοτικής Ενότητας Γλυκών Νερών. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε τον πρώην κοινοτάρχη, μάλλον τον τελευταίο κοινοτάρχη των Γλυκών Νερών, τον κύριο Καλούδη Νίκο. Και φυσικά με μεγάλη μας χαρά υποδεχόμαστε τον εκλογέν πρόεδρο της Εψανά πριν από 2 μέρες. Σαν σωματείο ανήκουμε στην Εψανά, τον κύριο Γιαρένη Δημήτρη, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία του. Θα σας παρακαλέσω για λίγο την προσοχή σας. Ξεκινάει η εκδήλωση και οι εκπλήξεις που έχουμε ετοιμάσει. Κρατήστε.
κόσμο με πας μαγικό. Με παίζω σκληρά και με κυνηγούν, μα σήμερα δεν θα με πιάσουν. Μαρκάρω σενιά και όπου μπορούν, μα σήμερα δεν θα με φτάσουν. Το θέλουν πολύ, μα εγώ πιο πολύ, γιατί είναι μέρα για όλοι. Σήμερα είναι μέρα για όλοι. Σε μια νάνα που εμείς τη λέγαμε Μαρακάνα, παίζαμε μπάτσα Juventus Real. Μας τα όνειρά μας λέγαμε θα έρθει η σειρά μας, κάποια μέρα να παίξουμε στο πουλί μας. Τον παλιό Γλυκονεριώτη που έχει υλικό για το σύλλογο, το επόμενο διάστημα να έρθει να μας το δώσει για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το αρχείο του Άγου Γλυκονερών, όλη την ιστορία του από την ημέρα της ίδρυσής του και όχι μόνο, μέχρι και σήμερα. Αυτό που θέλουμε να σας παρουσιάσουμε τώρα είναι αυτά που σκοπεύουμε να κάνουμε για το μέλλον του Συλλόγου. Πρώτα απ' όλα θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά τους χορηγούς μας που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια και ευελπιστούμε ότι τη νέα χρονιά και τις επόμενες θα υπάρξουν πολύ περισσότεροι άνθρωποι που θα στηρίξουν την προσπάθεια του Συλλόγου. Γιατί δεν είναι η λογική του ενός ανδρός, είναι η λογική των πολλών. Και ο πρόεδρος του Συλλόγου πρέπει να είναι ο πρώτος στρατιώτης και έτσι να παραδώσουμε στις επόμενες γενιές μας, γιατί ο αθλητισμός είναι πάνω απ' όλα για τα παιδιά μας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε τη συνεργασία του Συλλόγου με δύο ποδοσφαιράνθρωπους του παρελθόντος, αλλά με πολλή διάθεση και όρεξη για να τρέξουν τις ακαδημίες του Άγου Γλυκονερών. Έτσι πριν από λίγο διάστημα φτάσαμε σε μια συνεργασία η οποία έχει ήδη ξεκινήσει με τον Γιώργο Καπουράνη, ο οποίος είναι παρόν και τιμά με την παρουσία του την εκδήλωσή μας, και τον Αλέξανδρο Τζόρβα. Το όραμά μας και η φιλοσοφία για τις ακαδημίες είναι, χωρίς να απεμπολούμε τα δικαιώματά μας, χωρίς να πουλάμε το σήμα μας, φέραμε και συνεργαστήκαμε και συμφωνήσαμε με δύο ανθρώπους που έχουν την εμπειρία, την τεχνογνωσία και ταιριάξανε κατευθείαν τα μυαλά μας στο όραμα και στην πορεία που πρέπει να ακολουθήσει ο Σύλλογος, και ευελπιστούμε ότι τα 150 παιδιά που έχουμε μέσα σε 2 χρόνια θα τα έχουμε κάνει 350. Εδώ θα ήθελα να παρακαλέσω τον Γιώργο τον Καπουράνη να έρθει να κάνει έναν χαιρετισμό. Είναι ντροπαλός όπως πάντα. Γιώργο, έλα. Καλησπέρα. Είναι μεγάλη τιμή που βρίσκομαι εδώ σήμερα ανάμεσά σας. Εύχομαι σε όλους σας υγεία, να χαίρεστε τα παιδιά και να έρθουν καλύτερες μέρες για όλους μας. Γιατί εδώ που φτάσαμε νομίζω ότι υπεύθυνοι είμαστε εμείς και κανένας άλλος. Σας ευχαριστώ πολύ και καλό καλοκαίρι. Αυτό είναι το όραμα των ακαδημιών. Να είναι η πρώτη πρότυπη ακαδημία σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα θα παρουσιάσουμε για πρώτη φορά την επίσημη ιστοσελίδα του Άγου Γλυκονερών. Μέχρι τώρα έχουν υπάρξει διάφορες σελίδες στο Facebook, σε blogspot, αλλά επίσημη ιστοσελίδα ο Σύλλογος δεν είχε. Είναι μια χορηγία του του Κώστα του ιατρού,
ένα παιδί από τα γλυκά νερά. Κώστα, σήκωσε παρακαλώ. Πού είσαι? Ο οποίος μέχρι πριν από ένα μήνα δεν είχε έρθει στον χώρο, δεν ήξερε τον χώρο. Είδε την προσπάθεια και κάθισε μόνος του και έφτιαξε τη σελίδα. Και την παραχωρεί στον Ναό Γλυκό Νερό, την οποία θα σας την παρουσιάσουμε αυτή τη στιγμή. Η ιστοσελίδα είναι aoglykonneron.gr. Από εδώ και πέρα όλα τα νέα της ομάδας από αύριο θα αναρτώνται σε αυτή τη σελίδα. Και βεβαίως για πρώτη φορά ο ΑΟ Γλυκό Νερόν, που στο καταστατικό του έχει 4 τμήματα, υπάρχει και το τμήμα του Μπάμπικτον, το οποίο θα ενσωματωθεί στην οικογένεια του ΑΟ Γλυκό Νερόν. Σήμερα θα κάνουμε και την παρουσίαση των εισιτηρίων διαρκείας για την επόμενη χρονιά. Η διαφορά με όλες τις προηγούμενες χρονιές, προτάσσοντας ο Σύλλογος το κοινωνικό πρόσωπο και την ευαισθησία που δεν το κάνει γιατί πρέπει, αλλά γιατί το πιστεύει και το θέλει, έχει προσαρμόσει τις τιμές του και έχουμε 3 διαρκείας: οικογενειακό, ανέργων και δωρεάν. Από σήμερα μπορείτε να προμηθεύεστε τα εισιτήρια διαρκείας. Είναι μια καλή ευκαιρία να ξαναβρεθούμε όλοι μας, και αυτοί που έχουν αποχωρήσει από το Σύλλογο πολλά χρόνια και οι νεότεροι. Θα υπάρχει τραπεζάκι στο χώρο της εισόδου που όποιοι το επιθυμούν μπορεί να εγγράφονται ως μέλη του Συλλόγου. Και τους επόμενους μήνες θα υπάρχει και κάρτα μέλους που θα υπάρχουν προσφορές από τα καταστήματα της τοπικής κοινωνίας. Και αυτό είναι το γήπεδό μας. Εάν το βλέπατε το γήπεδο πριν από 5 μέρες, η κατάστασή του ήταν τραγική. Σήμερα το μεσημέρι τελειώσαν οι εργασίες. Το γήπεδο αυτή τη στιγμή είναι ένα μικρό στολίδι. Και βεβαίως θέλει πολύ κόπο και μόχθο να διατηρηθεί σε αυτή την κατάσταση. Και εδώ θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε τους πάντες, γιατί όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε αυτό το όραμα πραγματικότητα.